Τι πιστεύεις ότι είναι η ντοπαμίνη? Πιθανώς έχεις ακούσει ότι πρόκειται για μια χημική ένωση, ένα νευροδιαβιβαστή. Αν την έχεις στο μυαλό σου σαν τη χημική ένωση που κατακλείζει τον εγκέφαλό μας όταν νιώθουμε απόλαυση, μάλλον σε έχουν μπερδέψει οι μισές αλήθειες της pop νευροεπιστήμης των social media. Είμαι ο Νικήτας Παναγιωτόπουλος, ψυχίατρος ενηλίκων, και σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε το ρόλο της ντοπαμίνης στον εγκέφαλό μας και να ξεκαθαρίσουμε τη σχέση της με την απόλαυση και το κίνητρο. Η ντοπαμίνη, λοιπόν, είναι στην πραγματικότητα ένας νευροδιαβιβαστής που σχετίζεται με το κίνητρο. Τροφοδοτεί κατά κάποιο τρόπο συμπεριφορές αναζήτησης, εξερεύνησης και επιβίωσης. Πώς σχετίζεται με την απόλαυση και το αίσθημα της ανταμοιβής? Ας πούμε ότι ο εγκέφαλός μας διαθέτει ένα σύνθετο σύστημα ανταμοιβής, στο οποίο η σύγχρονη νευροεπιστήμη διακρίνει δύο συνιστώσεις. Η πρώτη συνιστόσα είναι το υποσύστημα της απόλαυσης και της ειδονής, που συνδέεται με συναισθήματα χαράς και ευφορίας. Αυτό το υποσύστημα ρυθμίζεται από ουσίες όπως είναι τα ενδογενή οπιοειδή και το γκάμπα. Η δεύτερη συνιστόσα είναι το υποσύστημα του κινήτρου, της εκτίμησης δηλαδή της συναισθηματικής αξίας μιας ανταμοιβής, της αναζήτησης και της όθησης που μας κάνει να επιμένουμε στην επίτευξη ενός στόχου. Αυτό το υποσύστημα του κινήτρου είναι που ρυθμίζεται από την ντοπαμίνη. Για να καταλάβουμε αυτό το σύστημα βαθύτερα, αρκεί να εστιάσουμε σε ένα πολύ σημαντικό κύκλωμα ανταμοιβής του εγκεφάλου. Τη μεσομετεχμιακή οδό. Πρόκειται για μια νευρική οδό, η οποία σχηματίζεται από νευρώνες ντοπαμίνης, που έχουν τους πυρήνες τους στην κοιλιακή καλυπτρική περιοχή του μέσου εγκεφάλου και προβάλλουν, δηλαδή καταλήγουν, στον επικλινή πυρήνα του ραβδοτού σώματος. Σε αυτό τον πυρήνα θεωρούμε ότι συγκλίνουν οι διάφορες συνιστώσεις του συστήματος ανταμοιβής. Ο ρόλος της ντοπαμίνης σε αυτή την οδό δεν είναι να σηματοδοτήσει την απόλαυση, αλλά να λειτουργήσει σαν εκπαιδευτικό σήμα. Οι νευρώνες ντοπαμίνης ενεργοποιούνται για να επισημάνουν σφάλματα στην πρόβλεψη της ανταμοιβής. Η ντοπαμίνη δηλαδή δεν εκρίνεται όταν νιώθεις καλά, αλλά όταν κάτι σε κάνει να νιώθεις διαφορετικά από αυτό που περίμενες να νιώσεις. Το σφάλμα πρόβλεψης ανταμοιβής είναι ένας όρος που περιγράφει πόσο διαφέρει η ανταμοιβή που φανταζόμαστε από την πραγματική ανταμοιβή που λαμβάνουμε όταν κάνουμε κάτι. Η ντοπαμίνη εκρίνεται όταν η ανταμοιβή που φανταζόμαστε δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που νιώσαμε στην πραγματικότητα. Η δραστηριότητα των ντοπαμινεργικών νευρώνων της κοιλιακής καλυπτρικής περιοχής του μέσου εγκεφάλου αναπαριστά αυτά τα σφάλματα πρόβλεψης. Ας πάμε σε ένα παράδειγμα. Φαντάσου ότι ξεκινάς ένα νέο χόμπι και η ευχαρίστηση που παίρνεις από αυτό είναι περισσότερη από όσοι περίμενες. Τότε είναι που θα ενεργοποιηθεί αυτό το κέντρο ντοπαμίνης για να σε βοηθήσει να θυμηθείς ακριβώς τι έκανες, για να έχεις κίνητρο να το ξανακάνεις στο μέλλον. Όσο πιο πολύ επαναλαμβάνεις αυτή τη συμπεριφορά, τόσο πιο καλά γνωρίζεις την ανταμοιβή που πρόκειται να σου έρθει. Κάθε φορά, η ανταμοιβή που φαντάζεσαι ότι θα πάρεις πλησιάζει όλο και περισσότερο στην πραγματική και η φασική έκρηση της ντοπαμίνης μειώνεται. Όταν πάψει να υπάρχει διαφορά μεταξύ της ανταμοιβής που φαντάζεσαι και της πραγματικής ανταμοιβής, τότε οι ντοπαμινεργικοί νευρώνες δεν θα ανταποκριθούν πια στο συγκεκριμένο ερέθισμα. Αυτό μας δείχνει πως οι νευρώνες της ντοπαμίνης κωδικοποιούν την προσμονή της ανταμοιβής και όχι την ίδια την αίσθηση της απόλαυσης. Πάμε τώρα σε ένα διαφορετικό παράδειγμα. Έστω ότι φανταζόσουν ότι θα έπαιρνες μεγάλη ευχαρίστηση από κάτι, αλλά τελικά αυτό που έλαβες στην πραγματικότητα είναι πολύ μικρότερο. Οι ντοπαμινεργικοί νευρώνες της κοιλιακής καλυπτρικής περιοχής πάλι θα ανταποκριθούν, αυτή τη φορά με διαφορετική συχνότητα ενεργοποίησης, ώστε να κωδικοποιήσουν αυτή την υποδέστερη από την αναμενόμενη ανταμοιβή. Η ντοπαμίνη είναι κάτι σαν οικονομικός αναλυτής και σαν σύμβουλος επενδύσεων του εγκεφάλου σου. Δεν ασχολείται με το τι απολαμβάνεις να κάνεις, αλλά με το αν αυτό που κάνεις σου αποδίδει περισσότερη ή λιγότερη απόλαυση από αυτό που περίμενες. Αν κάτι σου αποδίδει περισσότερο, σε οθεί να ξαναεπενδύσεις σε αυτό. Αν σου αποδίδει λιγότερο, σε αποτρέπει. Αν πάλι σου αποδίδει όσο περίμενες, το σύστημα της ντοπαμίνης μένει σιωπηλό. Διαταραχή αυτού του συστήματος μπορούμε να θεωρήσουμε ότι υπάρχει σε διάφορες ψυχικές διαταραχές, στις οποίες επηρεάζεται το κίνητρο. Ένα παράδειγμα είναι η άμβλυνση του σήματος πρόβλεψης ανταμοιβής στο κοιλιακό ραδωτό σώμα σε ασθενείς με μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Εκεί το σύστημα της ντοπαμίνης αποτυγχάνει να σηματοδοτήσει θετικά σφάλματα πρόβλεψης και κατά συνέπεια ο εγκέφαλος δεν προσμένει ανταμοιβές. Κάπως έτσι θεωρούμε ότι οργανώνεται το σύμπτωμα της ανειδονίας. Το κεντρικό μήνυμα όμως είναι το παρακάτω. Η ντοπαμίνη δεν είναι η ουσία που σε κάνει ευτυχισμένο,
είναι η ουσία που σε οθεί να κάνεις πράγματα. Είναι το κίνητρό σου. Ένας αρχαϊκός βιολογικός μηχανισμός που ζυγίζει το κόστος και το όφελος και σε οθεί να πάρεις αποφάσεις. Σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι εδώ μαζί μου για να ακούσεις για την ντοπαμίνη. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις like και subscribe στο κανάλι μου για περισσότερη νευροεπιστημονικά τεκμηριωμένη γνώση σχετικά με τη σκέψη, το συναίσθημα και την ανθρώπινη συμπεριφορά.